ξανά. Ένα εσωτερικό παπούλωμα. Να μην είναι δηλαδή ο λαός έτσι, να είναι εδώ, Κοίτα ρε να είναι από πάνω το θέλουμε, σαν το μαγνάκι, σαν ένα παπούλωμα. Μέσα στο λαό, λοιπόν, τα ξέρω φωτογραφίες, τα ωραία. Λοιπόν, θα δείξουμε κυρία. Ναι, κοιτάξτε τώρα εδώ. Πώς είναι ένα πασούλωμα στο τύπο. Να μην είναι ο τύπος ίσως, να έχει ένα εσωτερικό κατεμάνι. Λοιπόν, και ο μετάξουλος, λοιπόν, κοιτάξτε, λέει πάνω το στόλο της εκκλησίας, να βλέπεις το θέμα. Να πάτε να σε συνούς εγώ να διαβάζω λοιπόν εδώ. Γέννησε με τη σύμφωνα. Εσύ μας είναι ποιες ηλεκτρονικές μορφές εκκλησιών έχουμε. Στο μητάρι. Έλα μας έλεγαν εσύ. Ποιες ηλεκτρονικές μορφές λοιπόν έχουμε. Είπαμε τι. Τότε που κάνει. Όχι. Μπορώ να το κάνω τις απαντήσεις. Είστε και στο βιβλίο. Δεν το μωρέ. Εγώ τώρα θα σε εξηγώ για να μην καταλάβετε. Πώς με ρωτήσεις. Καλά είσαι. Την ερώτηση αυτή. Το 3. Έπαιρνε ρε. Ναι, ναι. Ποια ήταν η ερώτηση. Για πάρε μια εικόνα. Για φέρε. Μαρία, αλλά έτσι λίγο. Γιατί μου πες να το βγάλω έτσι. Αυτό έχει κυρία. Ωραία. Άμα το είπες